Είδα τη νέα ταινία του Πολ Τόμας Άντερσον. Μία μίξη πολιτικής αλληγορίας με μαύρη κωμωδία. Στο κέντρο έχει τον Μπομπ, τον παίζει ο Ντικάπριο και την περφύντια Τεγιάνα Τέιλορ, που είναι μέλη μιας επαναστατικής οργάνωσης στην Αμερική. Εκεί που όλα είναι στον αέρα, μαθαίνουν ότι θα γίνουν γονείς. Έχουν ιδανικά και τα βάζουν με την εξουσία, ειδικά με τύπους που απαγορεύουν τις αμβλώσεις. Μόνο που αυτό κοστίζει κυρίως την περφύντια όταν ένας στρατιωτικός, ο συνταγματάρχης Λόκτζο, Σον Πεν, της γίνεται στενός κορσές. Μετά πάμε 16 χρόνια μπροστά, ο Μπομπ μόνος του, απομονωμένος, και η κόρη του να πληρώνει τα σπασμένα ενός παρελθόντος που δεν έζησε. Ψυχεδελικές εικόνες, suspense, βία, αλλά όλα με μια ηρωνική διάθεση. Με τζάσι με κάτι χαλαρά κρουστά από πίσω. Σαν να σου λέει συνεχώς, χαλάρωσε. Ταινία είναι, όχι πραγματικότητα. Δεν είναι πολιτικό δράμα τύπου Γαβρά ή κάτι βαρύ για τη ραφ. Είναι πιο πολύ μια σουρεαλιστική περιπέτεια. Αλλά δεν λείπουν οι αιχμές για τη σημερινή Αμερική. Συντηρητισμός, φιλετικά θέματα, η θέση της γυναίκας. Απλώς όλα περνάνε μέσα από το φίλτρο του Άντερσον, που αγαπά να δείχνει άντρες κατεστραμμένους γεμάτους ενοχές που ψάχνουν λύτρωση. Ο Ντικάπριο κάνει έναν τύπο αγχωτικό που σκάει για το παραμικρό. Έχει μια σκηνή μάλιστα που κοροϊδεύει τη νέα γενιά τρομοκρατών στο τηλέφωνο και εκεί καταλαβαίνεις πόσο στήρα φαίνεται αυτή η νέα εποχή. Ο Μπενίσιο Ντελ Τόρο είναι γειωμένος, ήρεμος, ενώ ο Σον Πεν βγάζει ένα στρατιωτικό γεμάτο μίσος και αντιφάσεις. Δεν είναι από τις πολύ καλές ταινίες του Άντερσον, αλλά είναι μια τίμια εμπορική διασκεδαστική ταινία με ορθή σκηνοθετική προσέγγιση. Σου δείχνει για άλλη μια φορά πόσο καλά ξέρει ο Άντερσον να στείνει κόσμους ζωντανούς και κόσμους αντιφατικούς.